Όπως οι πόλεμοι των προηγούμενων αυτοκρατόρων, έτσι και οι εκστρατείες του Μεγάλου Βασιλέα Δαρίου στο τέλος του 6ου και τις αρχές του 5ου π.Χ. αιώνα, ως κύριο στόχο είχαν την επέκταση της Περσίας. Πρωταρχικός σκοπός του Δαρίου ήταν η κατάκτηση των προσβορρά Σκυθών. Παράλληλα όμως, είχε βλέψεις και εναντίον της Ελλάδας, συμπεριλαμβανομένης της υποταγής των λιγότερο ή περισσότερο δημοκρατικών πόλεων που είχαν αναπτυχθεί ίσα-ίσα λίγες δεκάδες μίλια απέναντι από τις ακτές της Ασιατικής Μονοκρατορίας στο Αιγαίο. Η αποτελεσματική αντιμετώπιση του Περσικού στρατού εκ μέρους των δυτικών Σκυθών το 512 π.Χ. μαζί με τη νίκη που ακολούθησε στο Μαραθώνα το 490 π.Χ. υπό την ηγεσία του αρχιστράτηγου Καλίμαχου, του μέγιστου Θεμιστοκλή, του πολυμήχανου Μιλτιάδη καθώς και του πολύπειρου Αριστίδη, απέτρεψαν τα σχέδια του Πέρση μονάρχη, με σημαντικότερο επακόλουθο τη διάσωση και την παραπέρα ανάπτυξη της Αθηναϊκής Δημοκρατίας. Στα ανθρωπολογικά ενδιαφέροντα του δόκτορα ανθρωπολογίας και συγγραφέα του βιβλίου «Δυσδιάκριτες πτυχές της μάχης του Μαραθώνα» Νίκου Πουλιανού, περιλαμβάνεται και η αναζήτηση των οστών των πεσών των μαραθωνομάχων. Το στρατόπεδο των Περσών ήταν εδώ, το στρατόπεδο των Ελλήνων. Αν πηγαίναν αυτοί από εδώ θα τους χτύπαγανε τούτοι και... Με αφορμή αυτή την αναζήτηση, παρατηρήθηκε ότι ανάμεσα στα διάφορα συμβάντα της αρχαιότητας υπάρχει μια αδιόρατη αλλά σημαντική μεταξύ τους αλληλεπίδραση. Έτσι, με επίκεντρο την ξακουστή μάχη του Μαραθώνα το 490 π.Χ. που αντιπροσωπεύει την πρώτη και σημαντικότερη στρατιωτικά σύγκρουση όσον αφορά την επιβίωση της δημοκρατίας, αναδύθηκαν ορισμένες λιγότερες φανερές πτυχές. Έτσι, η έρευνα αυτή είχε σαν αποτέλεσμα μια επαναπροσέγγιση στα γεγονότα. Τι κάνει λοιπόν τόσο σημαντική αυτή τη μάχη ώστε να συνεχίζει 2.500 χρόνια μετά να μας απασχολεί? Βρισκόμαστε στον τύμβο του Μαραθώνα, όπου είναι θαμένοι οι Αθηναίοι μαραθωνομάχοι, όπου λίγο πιο κάτω που θα πάμε σε λίγο έγινε το 490 π.Χ. η μάχη μεταξύ Περσών και Αθηναίων με τους συμμάχους τους Πλατεείς, και ήταν πάρα πολύ σημαντική μάχη, διότι κατά αυτόν τον τρόπο ανακόπηκε ο επεκτατισμός των Περσών προς Δυσμάς. Δεν επεκτάθηκαν έτσι πέραν του Αιγαίου, σταμάτησαν στα παράλια της Μικράς Ασίας, και ενώ αν είχαν χάσει, εκείνοι υπερασπιζόταν τον εαυτό τους να μην γίνουν δούλοι όπως γίνανε πριν λίγες μέρες, είχαν γίνει οι Ερετριείς. Οι υπερασπιζόμενοι λοιπόν σε αυτή τη μάχη υπερασπίστηκαν τον εαυτό τους και την πόλη τους να μην πέσει στα χέρια των Περσών. Είναι πολύ σημαντική μέχρι τις μέρες μας αυτή η μάχη, διότι διαφορετικά αν είχαν επεκταθεί οι Πέρσες, οι μόνοι που μπορούσαν να τους σταματήσουν ήταν οι ελληνικές πόλεις, και αν συνέχιζαν, αν κατακτούσαν την Ελλάδα, δεν θα σταματούσε τίποτα, δεν θα τους σταματούσε. Ακόμα και Τούρκοι δεν θα είχαν έρθει στην Ελλάδα, διότι οι Πέρσες θα υπερίσχυαν και θα είχαμε μέχρι σήμερα αυτοκρατορικά βασίλεια φαραωνικού τύπου.
Αυτό που φημολογείται ότι βασικά ήταν ο Μιλτιάδης, ο εμπνευστής, ο αρχιτέκτονας αυτής της μάχης, κατά τη γνώμη μου δεν ευσταθεί, για το λόγο ότι ήταν ένας από τους 11 στρατηγούς ο Μιλτιάδης, όπως ήταν παραδείγματος χάρη και ο Θεμιστοκλής και ο Αριστίδης, ο Στεσίλεος, ο Αρήμνηστος των Πλατέων, αλλά αρχιστράτηγος ήταν ο Καλίμαχος και δεν είχε ακόμα θεσμοθετηθεί η εκπεριτροπής ανάληψη της αρχιστρατηγίας στους διάφορους στρατηγούς. Αυτό έγινε 40 χρόνια περίπου μετά από τη μάχη του Μαραθώνα. Άρχισε, θεσμοθετήθηκε από τη Δημοκρατική Αθήνα. Πιο πριν δεν ήταν. Και γι' αυτό έχω κάποιες αμφιβολίες. Για ποιο λόγο, ενώ ο Καλίμαχος, ο αρχιστράτηγος, που ήταν στην πρώτη γραμμή, σκοτώθηκε στη μάχη. Αλλά προς το τέλος της μάχης. Δηλαδή, ό,τι κι αν έγινε εντωμεταξύ, ανήκει στην έγκριση και στη διοίκηση του Καλίμαχου. Στο βιβλίο του «Δυσδιάκριτες πτυχές της μάχης του Μαραθώνα», ο Δ. Νίκος Πουλιανός, μελετώντας τις μη προβεβλημένες ή τις λιγότερο γνωστές πτυχές της αναμέτρησης των Ελλήνων και Περσών, κατόρθωσε τελικά να προσδώσει μια καινούργια οπτική, αλλά και να ρίξει περισσότερο φως πάνω στα γεγονότα και τις ιδιαιτερότητες της περίφημης μάχης, όπως επίσης στους μεγάλους πρωταγωνιστές της, Αθηναίους, Ίωνες, Σπαρτιάτες, Σκύθες, αλλά και τους ξακουστούς Μήδους στρατιλάτες. Σημειωτέων ότι μέχρι στιγμής με το θέμα έχουν ασχοληθεί διεθνώς πάμπολοι ιστορικοί ή διάφοροι άλλοι επιστήμονες, οπότε η παρούσα προσέγγιση αποτελεί μια συνέχεια ή και εξέλιξη των προηγούμενων προσπαθειών. Εδώ έστησαν οι Αθηναίοι το τρόπαιο της νίκης και εκεί που στηνόταν το τρόπαιο της νίκης, στους αρχαίους χρόνους γινόταν και η μάχη μεταξύ Περσών και ελληνικών δυνάμεων. Πρέπει να είμαστε, δεν φαίνεται ξεκάθαρα, αλλά πρέπει να είμαστε λίγο πιο μπροστά, πιο νότια από τον Χάραντρο ποταμό, τον οποίον είχαν διασχίσει, υποπτεύομαι, την προηγούμενη μέρα οι Πέρσες για να πλησιάσουν το ελληνικό στρατόπεδο στο Αγρελίκι, που ήταν το κυρίως σώμα, για να πλησιάσουν και την άλλη μέρα να αρχίσουν να το ξέβουν. Και η αλήθεια είναι ότι εάν μένανε οι Αθηναίοι με τους Πλατέους εκεί, θα τους είχαν εξοντώσει. Δηλαδή, το ξέβοντάς τους, δεν θα έμενε ούτε τίποτα. Οπότε, πλησιάζοντας οι Πέρσες, τότε οι Έλληνες στρατηγοί ότι έπρεπε να φύγουν από εκεί, να πάνε να κλειστούν στα τείχη στην Αθήνα, ή να επιτεθούν εκείνο ξημερώματα πριν ξαναξεκινήσουν οι Πέρσες για να τους επιτεθούν. Εν τω μεταξύ, για ποιο λόγο κράτησαν μια εβδομάδα, 5-7 ημέρες, δεν έγινε καμία σύγκρουση μεταξύ Περσών και Αθηναίων νωρίτερα? Διότι ο ένας παρατηρούσε τον άλλον και κάποια στιγμή οι Πέρσες αποφάσισαν να κινηθούν σιγά σιγά, διότι φοβόταν να μην πλαγιοκοπηθούν από τους μαχητές που υπήρχαν στο Κοτρώνι, και ερχόμενοι σιγά σιγά προς το Αγριελίκι, είχε έρθει και απόγευμα και σου λέει, ας έχω, δηλαδή τα 1500 μέτρα τα κάνανε την προηγούμενη μέρα. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, ο οποίος εγώ δεν τον αμφισβητώ σε τίποτα, λέει ότι η απόσταση μεταξύ Αθηναίων και Περσών ήταν περίπου 1500 μέτρα. Κοιτάζοντας το χάρτη, τα 1500 μέτρα ανταποκρίνονται στο Αγριελίκι Χάραντρος,
περίπου. Γι' αυτό λέω ότι αφενός, όπως γράφει το λεξικό Σουίδα, 15 αιώνες μετά, αλλά είναι ο μόνος που λέει ότι το ιππικό έλειπε από τον Περσόν, διότι οι Αθηναίοι δεν έχουν ιππικό. Τον Περσόν το ιππικό έλειπε, μάλλον το είχαν μπαρκάρει οι Πέρσες για να το στείλουν να κυριεύσει την Αθήνα αφύλακτη σε εισαγωγικά, γιατί υπήρχε μία χιλιαρχία στην Αθήνα που τη φύλαγε. Δηλαδή ήρθαν εδώ 9 ή 10.000 Αθηναίοι και αφήσαν 1.000 στην Αθήνα. Με το δικό του στρατηγό, τον οποίο δεν τον ξέρουμε ποιος ήταν. Όταν λοιπόν πλησιάσανε, αντιλαμβάνονται οι Αθηναίοι, οι Έλληνες στρατηγοί, ότι ή πρέπει να φύγουν ή πρέπει να επιτεθούν πριν ξημερώσει, για να μην μπορούν να τους τοξεύουν με το φως της μέρας, να είναι νύχτα, και να μην μπορούν να τους τοξεύουν οι Πέρσες. Οι τρομεροί ήταν φοβεροί, δηλαδή το περσικό, το μυδικό, οι μύδι τοξότες ήταν απίθανοι, δηλαδή εκπαιδευμένοι άριστα και ήταν πολύ καλοί στη δουλειά τους. Εκείνο λοιπόν που αμφισβητώ εγώ είναι ότι δεν είναι δυνατόν 5 στρατηγοί να συμφωνούσαν και 5 να διαφωνούσαν εκείνη τη μέρα της μάχης, διότι τις προηγούμενες 5-7 μέρες μπορεί να διαφωνούσαν να επιτεθούμε, να μην επιτεθούμε, για να ακούνε οι Πέρσες, γιατί αυτά που λέγανε οι στρατηγοί μεταξύ τους έφταναν στα αυτιά των Περσών, και να τους δείξουν ότι θέλουμε ή δεν είμαστε έτοιμοι. Πιο πολύ για να τους φοβήσουν να μην κινηθούν εναντίον της Αθήνας. Τη μέρα όμως, το βράδυ που έρχονται οι Ίωνες, που υπηρετούσαν στο περσικό στρατόπεδο και ειδοποιούν, μιλάνε ελληνικά και ειδοποιούν τους Αθηναίους και τους Πλατεείς ότι έχει φύγει το ιππικό, δεν χρειαζόταν να διαφωνήσουν ή να συμφωνήσουν οι στρατηγοί, οι μισοί, οι άλλοι μισοί, τι πρέπει να γίνει την άλλη μέρα. Ήταν υποχρεωτικό την άλλη μέρα να κάνουν μάχη πριν ξημερώσει, να επιτεθούν, να τους πιάσουν. Στον ύπνο δεν ήταν, διότι ήταν, ας το πούμε, μισοξυπνημένοι όλη νύχτα, ήταν στρατοπεδευμένοι πιο κοντά στους Έλληνες. Απλά όταν τους είδαν, όπως λέει και ο Ηρόδοτος, όταν τους είδαν οι Πέρσες τους Έλληνες να επελάβνουν, λέει τρελαθήκαν αυτοί, διότι είχαν υπόψη τους όλη την προηγούμενη σχεδόν μια εβδομάδα ότι δεν κάνουν μάχη οι Έλληνες. Δηλαδή μπορεί και να, ξέρω εγώ, να φοβούνται. Τι να πω, να νόμιζαν οι Πέρσες. Οπότε ήταν η χρυσή ευκαιρία και δεν πιστεύω να υπήρχε κανένας στρατηγός που να έλεγε να μην επιτεθούμε. Δεν υπήρχε άλλη ευκαιρία καλύτερη, και αυτό σε επίρρωση αυτού του επιχειρήματος είναι αυτό που λέει ο Ηρόδοτος. Οι Πέρσες το ξέψανε, λέει, 3 φορές εναντίον των Ελλήνων, και 3 φορές τα βέλη πέσαν πίσω από το ελληνικό στρατόπεδο, διότι από τα 1500 μέτρα φυσικά δεν τρέχανε και τα 1500 μέτρα με 30 κιλά οπλισμό επάνω τους. Εξάλλου τα τόξα τα βέλη δεν μπορούσαν να πάνε πάνω από 150-200 μέτρα. Οπότε όταν πλησιάσανε στα 150 νύχτα, που δεν μπορεί ο άλλος να σκοπεύσει σωστά, πλησιάσανε στα 150-200 μέτρα, τότε δόθηκε το σύνθημα της τρεχάλας. Διότι πλέον πλησιάζανε και αρχίζαν οι άλλοι να ρίχνουν σημαδεύανε προς τα πάνω και πέφτανε, και 3 φορές, λέει, τα βέλη πέσανε πίσω από το στρατόπεδο των Ελλήνων και δεν πληγώνεται κανένας. Οπότε μπροστά τους οι Έλληνες εκείνη τη στιγμή που φτάνουν έχουν πρόβατα για σφαγή. Τους τοξότες οι οποίοι δεν φέρανε κανέναν, ούτε καν ασπίδα, κανέναν οπλισμό, μόνο το βέλος, τα τόξα και τα βέλη. Οπότε ήταν πραγματικά πανεύκολο για αυτούς να τους πανικοβάλουν. Και το σημαντικότερο είναι, έτσι πως είμαστε, το ελληνικό στρατόπεδο και το περσικό να ήταν κάθετα στην παραλία προς το σκηνιά, όχι παράλληλα όπως συνήθως το βλέπουμε το σχεδιάγραμμα της μάχης, και μάλιστα οι στρατηγοί, οι Έλληνες, να σκεφτήκανε ότι ο ήλιος που θα βγαινε από
από την Ανατολή θα τύφλωνε τους Πέρσες, ενώ οι Έλληνες θα τον είχαν στην πλάτη και θα βλέπανε πιο καλά ακόμα, σαν να έχεις προβολής. Κάτι που τους ευνόησε στη μάχη. Το στρατήγημα των Περσών, κατά τη γνώμη μου, ήταν πάρα πολύ έξυπνο. Δηλαδή να πλησιάσουν σιγά σιγά, απλά δεν περίμεναν την αντίδραση της άλλης μέρας. Το ιππικό των Περσών δεν περιέπλευσε το Σούνιο να πάει να χτυπήσει στην Αθήνα, διότι ανακλήθηκε. Δεν υπάρχει άλλη ερμηνεία γιατί. Ανακλήθηκε να γυρίσει πίσω, αλλά οι Έλληνες είχαν ήδη νικήσει. Οπότε, πού να κατεβεί, δηλαδή ανακλήθηκε για να συμμετάσχει στη μάχη. Και αν συμμετείχε, εγώ έχω την εντύπωση, επειδή το ιππικό είναι τα τάγκς της εποχής, έχω την εντύπωση ότι θα κέρδιζαν. Αλλά το φέραν έτσι ακριβώς οι Έλληνες, που και γύρισε το ιππικό, αλλά έμεινε στα καράβια να βλέπει τη χασούρα. Και κάτι άλλο που βοήθησε έμεσα, χωρίς να το θέλουν οι Σπαρτιάτες, ήταν καθοδόν να έρθουν στο Μαραθώνα να πολεμήσουν και αυτοί. Οπότε οι Πέρσες τα χάσανε. Σου λέει 3 πόλεις. Ενώ στην Ιωνία είχαν μάθει να πολεμάνε μία-μία πόλη, εδώ είχαν 3 πόλεις ενωμένες εναντίον τους. Και σου λέει, ας κάνω αυτή τη μανούβρα, να στείλω το ιππικό, να επιτεθώ. Αλλά τους επιτέθηκαν νωρίτερα οι Έλληνες, οι δικοί μας. Με αποτέλεσμα να νικήσουν, και γι' αυτό στήσαν και αυτό το τρόπαιο, σε αυτή την περιοχή, το τρόπαιο του. Κατά τους Ελληνοπερσικούς πολέμους, πρώτα έλαβε χώρα το 490 π.Χ. η μάχη του Μαραθώνα και 10 χρόνια αργότερα, το 480 π.Χ., εκείνη των Θερμοπυλών. Τους περίπου 10.000 Αθηναίους οπλίτες είχαν συνδράμει στο Μαραθώνα άλλοι 1.000 μαχητές από τις Πλατέες, της μικρής πόλης της Βιωτίας, η οποία είχε αποστείλει όλες τις διαθέσιμες στρατιωτικές της δυνάμεις. Μετά την αναπάντηχη ελληνική νίκη, στο πεδίο της μάχης στήθηκε ένα μαρμάρινο τρόπαιο 3 μέτρα περίπου ψηλό, όπου αναγράφηκε το γνωστό επίγραμμα «Ελλήνων προμαχούντες, Αθηναίοι, Μαραθώνοι Χρυσοφόρων Μύδων, εστόρεσαν δύναμη», που σημαίνει ότι μπροστά από τους Έλληνες οι Αθηναίοι πολέμησαν στο Μαραθώνα, εξασθενίζοντας τη δύναμη των Χρυσοφόρων Μύδων. Όμως, παρά το σεμνό της λέξης εξασθενίζοντας, η ρίση Ελλήνων προμαχούντες θα μπορούσε να εκλειφθεί, ερμηνευθεί και ως για λογαριασμό όλων των Ελλήνων. Έτσι, πιθανόν ακόμα και για πολιτικούς λόγους, το επίγραμμα εμπεριείχε ένα είδος υπερβολής. Περιέργως, στην ίδια επιγραφή δεν αναφέρθηκαν οι μαχητές από τις Πλατέες, γεγονός το οποίο μπορεί να συνετέλεσε στο ότι 10 χρόνια αργότερα οι Πλατεείς δεν συμμετείχαν στη μάχη των Θερμοπυλών, εφόσον δεν υποτεθεί ότι κατά κάποιο τρόπο είχαν υποπτευθεί το προδικασμένο της εκπόρθησης των στενών του Μαλιακού κόλπου. Συνεπώς, το επίγραμμα είναι δυνατόν να θεωρηθεί υπερβολικό, αν όχι ακόμη και αλαζονικό, καθότι, παρά την πανθομολογούμενα μεγαλειώδη νίκη στο Μαραθώνα, αυτό δεν έδινε στους Αθηναίους το δικαίωμα να μιλούν εξ ονόματος όλων των Ελλήνων, ειδικά εφόσον καμιά ανάλογη απόφαση δεν είχε ληφθεί από κοινού ή εγκριθεί με κάποιο είδους εξουσιοδότηση. Όταν νίκησαν οι Έλληνες στο Μαραθώνα, Αθηναίοι και Πλατεείς, μετά τη νίκη στήθηκε ένα τρόπαιο και γράφτηκε από τον Σιμονίδη, από την Κικαία, γράφτηκε ένα επίγραμμα, το γνωστό επίγραμμα Ελλήνων προμαχούντες, Αθηναίοι, Χρυσοφόρων Μύδων, εστόρεσαν δύναμη. Εδώ και κάποια χρόνια υποστηρίζω και στο διαδικτυακά ότι αυτό το επίγραμμα του ολιγαρχικού Σιμονίδη ήταν λανθασμένα, είχε γίνει λανθασμένα αποδεκτό από τους Αθηναίους
διότι ήταν κατά κάποιο τρόπο αλαζονικό και πικάριζε δικαιολογημένα όμως αυτή τη φορά τους υπόλοιπους ολιγαρχικούς Έλληνες ή ολιγαρχικότερα κυβερνούμενους. Το επίγραμμα λοιπόν αυτό έφερε μια μεγάλη αναστάτωση και θα ήταν πιο σωστό να το είχε γράψει ο Αισχύλος, ο οποίος μετήχε στη μάχη, ήξερε από πρώτο χέρι τι είχε συμβεί και στεναχωρέθηκε με το τι γράφηκε στο τέλος, διότι κατά τη γνώμη μου ο Αισχύλος προέβλεπε ότι θα έχει άσχημες επιπτώσεις στην ιστορία της Αθήνας αυτό το επίγραμμα. Δηλαδή θα φέρει πιο κοντά τη σύγκρουση μεταξύ δημοκρατικών και ολιγαρχικών, η οποία έπρεπε πάση θυσία να είχε αποφευθεί τουλάχιστον από την πλευρά των Αθηναίων. Είναι πιθανό αυτό να έφερε κάποιες προστριβές, οι οποίες στοίχησαν, υποψιάζομαι πολύ, ακόμα και για τις Θερμοπύλες, ακόμα και για τον 30ετή Πελοποννησιακό πόλεμο μεταξύ Πελοποννησιακής Συμμαχίας και Αθηναϊκής, των μελών, κάτι το οποίο είχε επίδραση στα κατοπινά ιστορικά γεγονότα που έχουν οπωσδήποτε σχέση ακόμα και με τη σημερινή κατάσταση. Ανακεφαλαιώνοντας την έρευνά μας σχετικά με την περίφημη μάχη του Μαραθώνα, που 2.500 χρόνια μετά την διεξαγωγή της συνεχίζει να προσελκύει το παγκόσμιο ενδιαφέρον, θέτουμε ορισμένα ερωτήματα, τα οποία υπήρξαν και το βασικό έναυσμα για την πραγματοποίηση της δικής μας μελέτης. Ποιος ήταν ο αντίκτυπος της μάχης του Μαραθώνα κατά την αρχαιότητα και ποιος σήμερα? Πώς θα μπορούσε η ανθρωπότητα και μαζί επίσης η Ελλάδα να εκμεταλλευτεί αυτό το ενδιαφέρον που φτάνει μέχρι τα πέρατα του κόσμου? Και το βασικότερο, τι πρέπει να γίνει ως προς την κατεύθυνση της αναζήτησης και αποκατάστασης των οστών των μαραθωνομάχων, για τους οποίους θα ήταν ενδεδειγμένο να στηθεί ένα πιο ολοκληρωμένο μνημείο, αφού ούτως ή άλλως η διεθνής επισκεψιμότητα του χώρου είναι δεδομένη. Ο αντίκτυπος της μάχης, της νίκης του Μαραθώνα στον αρχαίο κόσμο ήταν τρομακτική. Μέχρι σήμερα όλοι οι ανατολικοί λαοί, Τούρκοι, Πέρσες, Ινδοί, την Ελλάδα την ονομάζουν Ιουνανιστάν, δηλαδή η χώρα των Ιώνων. Αλλιώς και μέχρι σήμερα ονομάζονται έτσι οι Έλληνες, Ιουνανιστάν η Ελλάδα, γιατί τους έκανε σε όλους τους λαούς της αρχαιότητας τρομακτική εντύπωση ότι μια κουτσουλιά άνθρωποι κατάφεραν να γονατίσουν την αυτοκρατορία, κάτι που τους έδωσε και θάρρος να ξεκινήσουν επαναστάσεις. Οι Βαβυλώνοι, οι Αιγύπτιοι, γι' αυτό άργησαν οι Πέρσες να ξανάρθουν το 480 π.Χ. στην Ελλάδα με τον Ξέρξη, διότι καθυστέρησαν οι επαναστάσεις που τους κράταγαν. Αίγυπτο, παντού. Η Ελλάδα θα μπορούσε να εκμεταλλευτεί το παγκόσμιο ενδιαφέρον για τη μάχη. Το παγκόσμιο ενδιαφέρον είναι γνωστό ότι μαραθώνιοι δρόμοι γίνονται παγκοσμίως παντού, από το Σικάγο μέχρι την Αυστραλία. Δηλαδή δεν υπάρχει μέρος που δεν τρέχουν ένα μαραθώνιο. Αυτό είναι τιμή. Είναι τιμή στους ανθρώπους που πολέμησαν εδώ για την ελευθερία όλων μας και τη δική τους. Πώς θα μπορούσε να το εκμεταλλευτεί η Ελλάδα? Πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσει τα ιστορικά γεγονότα. Να τα βάλει, να μην τρέπεται να πει την αλήθεια, ούτως ώστε έτσι να μας εκτιμήσουν και οι ξένοι περισσότερο, ή για παράδειγμα αυτό που έχω γράψει στο διαδίκτυο σε μια
ιστοσελίδα ότι έπρεπε εδώ στον κάμπο του Μαραθώνα να υπάρχει μια τιμητική φρουρά από όλους τους λαούς της γης, γείτονες ή όχι, που να τιμητική πάει να πει ότι θα κάθονται εδώ να τιμάνε και ο καθένας θα λέει, ας πούμε, ο Αιθίωπας, ο Κενιάτης, ο Ιρανός, θα σου λέει εγώ εδώ τιμητικά αποτείω τον. Αυτό μας φτάνει. Να αρχίσουν να εκτιμούν ότι εξαιτίας της χώρας μας υπάρχουν ένα σωρό εξελίξεις, ό,τι θετικό είναι εξαιτίας της χώρας μας. Αλλά δεν χρειάζεται να τους το λέμε, διότι μπορεί να φανεί και λίγο σοβινιστικό. Αρκεί να τους πούμε ότι η μάχη έγινε εδώ, τιμήστε μας, τιμήστε τους κι εσείς τους μαχητές, τους οπλίτες αυτής της φοβερής σύγκρουσης. Τα οστά των μαραθωνομάχων, αυτό ήταν και το ανθρωπολογικό μου ενδιαφέρον. Ως ανθρωπολόγος αυτά αναζήτησα. Και μάλιστα υπάρχει και άλλη μία ιστοσελίδα του 2014 που λέει είναι ανάγκη να τους αναζητήσουμε όλοι μαζί, όχι μόνο οι Έλληνες, όλος ο κόσμος μαζί να συστρατευτούμε και να τους αναζητήσουμε και να τους ξαναβάλουμε όπου και αν υπάρχουν στον κόσμο, να τους ξαναβάλουμε εκεί που ανήκουν, στον τάφο. Ευκαιρία ίσως είναι να πει κανείς ότι στο ντύμβο του Μαραθώνα είχε ανασκάψει ή ανεψιά ή εγγονή η Λέδη Έλγιν, κάτι το οποίο είναι αδιανόητο. Δηλαδή, εντάξει ρε παιδιά, είπαμε, ξέφραγο αμπέλι αυτό το. Και κάτι άλλο που είναι προς τιμήν του και πρέπει, δεν θυμάμαι το όνομά του, ένας Τούρκος τοποτηρητής στην Αττική, ο οποίος προστάτευσε το Μαραθώνα και δεν επέτρεψε να γίνουν αρχαιοκαπηλείες. Δηλαδή μας έπονται περισσότερο, να μην πω τώρα. Χαίρομαι που το κάνουν και θα χαίρομαι πάντα όταν το κάνουν και στις γαλάζιες ή μπλε ή κόκκινες πατρίδες.